Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου και αυτή την εβδομάδα. Σήμερα άλλη μία συνταγή θα γίνει η αγαπημένη σας. Θα φτιάξουμε μια ζουμερή, απολαυστική και εντυπωσιακή σοκολατόπιτα. Ένα τέλειο γλυκάκι για κάθε στιγμή. Ετοιμαστείτε να ξετρελάνετε μικρούς και μεγάλους. Για πάμε να ξεκινήσουμε αυτή τη γρήγορη κυρίως συνταγή μας. Έχουμε εδώ τα υλικά μας. Σε ένα μεγάλο μπολ έχουμε 4 αυγά. Θα τα βάλουμε πολύ γρήγορα να ξεκινήσουμε. Με ένα αναδευτήρι θα χτυπήσουμε να αφρατέψουμε τα αυγά. Έχουμε στο μπολάκι μας 300 γραμμάρια ζάχαρη. Αν θέλετε προσθέστε μαύρη ζάχαρη για λίγο πιο υγιεινή, για πιο υγιεινό αποτέλεσμα. Θα ανακατέψουμε τα αυγά με τη ζάχαρη, λίγο να διαλυθεί η ζάχαρη μας όσο μπορεί. Μπορείτε να το κάνετε και στο μίξερ αν θέλετε, εγώ το κάνω στο χέρι. Προσθέτουμε μία κάψουλα βανίλια. Έχουμε εδώ δίπλα βούτυρο. Όχι καυτό, θέλουμε να είναι λιωμένο. 115 γραμμάρια βούτυρο. Έχουμε δίπλα εδώ 240 ml γάλα, φρέσκο γάλα. Θα βάλουμε το γάλα μας όλο. Θα ανακατέψουμε. Καλά θα γίνει. Είναι ένα γλυκό ζουμερό, σοκολατένιο. Γίνεται πάρα πολύ γευστικό πρώτα απ' όλα. Εντυπωσιακό θα έλεγα. Θα το δούμε στο τέλος. Γι' αυτό πρέπει να δείτε όλη τη συνταγή, να δείτε πόσο εύκολα γίνεται. Τώρα δίπλα έχω εγώ εδώ πέρα το αλεύρι μου, που είναι για όλες τις χρήσεις το αλεύρι. Μέσα στο αλεύρι θα βάλω ένα φακελάκι μπέικιν. Λοιπόν, για να βάλω αυτό λίγο στην άκρη. Εδώ, να φέρω λίγο να κάνουμε αυτή τη διαδικασία. Λοιπόν, θα βάλουμε ένα φακελάκι περίπου 15 με 20 γραμμάρια μπέικιν. 270 γραμμάρια το αλεύρι μας. Έχουμε δίπλα 30 γραμμάρια κακάο. Αν θέλετε άγλικο κακάο καλύτερα, γιατί βάλαμε και 300 γραμμάρια ζάχαρη. Ρίχνουμε μέσα στο αλεύρι μας το κακάο, γιατί είπαμε σοκολατένιο πρέπει να γίνει. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό που θα το κάνει σοκολατένιο. Στο τέλος πρέπει να δείτε αυτό το ζουμερό που σας λέω, πώς θα γίνει και πώς θα το φτιάξουμε τόσο εύκολα. Τώρα ας κάνουμε λίγο πρώτα αυτή τη διαδικασία. Αφήνουμε το αλευράκι μας εδώ. Ξαναφέρνουμε το μείγμα μας με τα υγρά στοιχεία εδώ πέρα. Και σιγά σιγά βάζουμε τα στερεά στα υγρά. Για πάμε να το κάνουμε. Κοιτάξτε τώρα τι υπέροχο που είναι, δηλαδή καλά εγώ το τσιμπάω και από εδώ λίγο, δοκιμάζω. Όταν ήμουν μικρή με τον αδερφό μου τρώγαμε και ομό το ζυμαράκι, δεν ξέρω, μας άφηναν, το τρώγαμε. Δεν παθαίναμε κάτι. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Κοιτάξτε το εδώ πέρα. Καλά, τόσο σοκολατένιο. Εντάξει, μπορείτε να το πείτε και κέικ, ζουμερό με σοκολάτα, ό,τι θέλετε. Εγώ τη λέω ζουμερή σοκολατόπιτα, γιατί όντως είναι έτσι. Έτσι όπως είναι το μείγμα μας, για λίγο εδώ να το φέρω δίπλα, για να σας δείξω καλά πόσο σοκολατένιο μπορεί να γίνει, Παίρνουμε ένα πυρέξ, εντάξει, ή ένα ταψάκι, ό,τι θέλετε. Το βουτυρώνουμε, εντάξει, και τι ρίχνουμε, κακάο. Γι' αυτό σας λέω πόσο σοκολατένιο μπορεί να γίνει. Έχει κι άλλο. Μετά το ψήσιμο θα σας δείξω. Έτσι όπως είναι τώρα. Λοιπόν, αφήνουμε το αναδευτήρι στην άκρη, 1 λεπτό, εδώ πέρα. Και παίρνουμε τη μαρίζ μας, τη σπατουλίτσα μας. Ρίχνουμε όλο το μείγμα μέσα. Κοιτάξτε τι υπέροχη υφή. Τέλειο. Δεν έχουμε ξανακάνει τέτοια συνταγή με σοκολατόπιτα. Κοιτάξτε, έτσι όπως είναι. Έχω προθερμάνει το φούρνο μου τώρα στους 180 βαθμούς, πάνω κάτω αντιστάσεις όλος ο φούρνος, 45 με 50 λεπτάκια. Δεν θα ανοίξετε το φούρνο, όπως ψήνουμε ένα κέικ,
Πριν γίνει θα βάλετε το μαχαίρι ή την οδοντογλυφίδα να δείτε αν έχει ψηθεί, αλλιώς θα το αφήσετε άλλα 5 λεπτάκια. Αν η οδοντογλυφίδα βγει καθαρή είναι έτοιμο. Θα το βγάλουμε, να το δούμε και μην φύγετε, πρέπει να δείτε τη συνέχεια γιατί είναι κάτι ιδιαίτερο, κάτι πάρα πολύ εύκολο, κάτι που θα σας εντυπωσιάσει σίγουρα. Πάμε πρώτα να το ψήσουμε. Το κέικ μας, η σοκολατόπιτά μας ακόμα δεν είναι ζουμερή, ψήθηκε μόλις τώρα, είναι ζεστή και εμείς εδώ πέρα έχουμε τα υλικά μας για να φτιάξουμε μια σοκολατένια σως. Πώς θα τη φτιάξουμε? Έχουμε ένα μπολάκι, έχω ζεστάνει πολύ καλά στο φούρνο μικροκυμάτων αν θέλετε ή σε ένα κατσαρολάκι να το ζεστάνετε καλά, 500 ml φρέσκο γάλα. Το ρίχνουμε μέσα στο μπολάκι, προσεκτικά γιατί καίει. Και έχω δίπλα μου κουβερτούρα, 300 γραμμάρια, τη ψιλοέκοψα, κουβερτούρα, θα τη ρίξουμε να λιώσει μέσα στο ζεστό μας γαλατάκι. Μπορείτε να το κάνετε και απευθείας στο κατσαρολάκι σας, όπως θέλετε. Θα σας το δείξω τώρα εγώ εδώ, πόσο εύκολο είναι. Έτσι όπως είναι ζεστό το γαλατάκι μας, θα ανακατεύετε να λιώσει η κουβερτούρα. Έτσι πως είναι η σοκολατένια μας σως, θα την αφήσουμε εδώ στην άκρη για να σας δείξω το κέικ. Κοιτάξτε τώρα, εδώ να μικαώ κιόλας γιατί θέλουμε να είναι ζεστό το κέικ, ζεστή και η σως η σοκολατένια μας. Έτσι όπως είναι εδώ πέρα, να το βάλω εδώ να το βλέπετε. Λοιπόν, καλά, φαίνεται ότι είναι σοκολατένιο, δεν το συζητάω. Θα πάρετε ένα ξυλάκι ή με κάτι να τρυπήσετε το κέικ σας. Θα ανοίξουμε τρυπούλες και ο λόγος που το κάνουμε είναι για να απορροφήσει πιο καλά τη σως μας, τη σοκολατένια. Λοιπόν, εδώ πέρα, κάντε αρκετές. Έχει ψηθεί πολύ καλά το κέικ μου. Παίρνουμε μία κουτάλα και προσεκτικά χύνουμε τη σως πάνω από το κέικ μας. Εντάξει, το απορροφάει κατευθείαν, δεν το συζητάω. Εντάξει, γι' αυτό λέμε ζουμερή σοκολατόπιτα. Εντάξει. Κοιτάξτε από τις τρυπούλες που κάναμε, γι' αυτό σας λέω κάντε πολλές τρυπούλες, πώς απορροφάει το ζουμάκι εδώ πέρα. Θα βάζετε σιγά σιγά τη σοκολάτα πάνω από την πίτα, το κέικ μας, να το απορροφήσει όλο. Αλλά δεν μπορούμε να το κόψουμε τώρα. Σε θερμοκρασία δωματίου φυσικά δεν θα το βάλετε στο ψυγείο, αφού το ρίξετε όλο, θα το αφήσετε σκεπασμένο, όχι σκεπασμένο με μεμβράνη, έτσι για να μην πάει κάτι πάνω, μια πετσετούλα, να απορροφήσει πάρα πολύ καλά τη σοκολάτα. Και αφού περάσουν 2 ώρες περίπου, τότε θα το σερβίρετε, θα βγάλετε σε ένα πιατάκι ένα πολύ ωραίο κομμάτι και εκείνη την ώρα θα καταλάβετε πόσο ζουμερή σοκολατόπιτα φτιάξαμε. Τόσο λαχταριστή, εντυπωσιακή, πάρα πολύ γρήγορα, εύκολα, για μικρούς και μεγάλους, ακαταμάχητη γεύση, θα λιώνει στο στόμα σας. Θα τη σερβίρετε και με μια μπάλα παγωτό αν θέλετε, ταιριάζει πάρα πολύ. Αυτή ήταν η σημερινή συνταγή μου, εύχομαι να σας άρεσε, εύχομαι να τη φτιάξετε, να μου γράψετε ένα σχόλιο, να κάνετε μια εγγραφή, ένα like στο κανάλι μου. Θα τα πούμε την άλλη εβδομάδα με μια καινούρια συνταγή. Γεια σας φίλοι μου, γεια σας!